πραγματικά πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι το Κέντρο Χαρισματικών Παιδιών είναι στην καρδιά της αποστολής στο Ανατόλια. Είναι ένα πρόγραμμα που μπαίνει στο 12ο χρόνο του. Είναι ένα πρόγραμμα που νομίζω ξεπέρασε τις προσδοκίες μας. Διευρύθηκε σε όλη την Ελλάδα. Διευρύθηκε και ακαδημαϊκά. Έχει παρουσία σε όλες τις περιοχές, είτε με προγράμματα, είτε με master classes, είτε με επιμόρφωση καθηγητών. Και το σημαντικό στοιχείο που συνεχίζουμε να κάνουμε και το πιστεύουμε ότι είναι στην καρδιά της αποστολής μας, είναι να δώσουμε μια ιδιαίτερη έμφαση στον τρόπο που πρέπει κάποιος να μαθαίνει στην εποχή μας. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους ανθρώπους του CTY, γιατί οι άνθρωποι αυτοί ακούραστα για 12 χρόνια προσφέρουν στην κοινωνία. Στο θερινό πρόγραμμα του CTY μηδενίσαμε τις αποστάσεις και φέραμε κοντά παιδιά από όλη την Ελλάδα, την Κύπρο και επίσης μερικά από το εξωτερικό, παιδιά τα οποία ενδιαφέρονται να δουλέψουν ομαδοσυνεργατικά, να αποκτήσουν γνώσεις, να αποκτήσουν δεξιότητες, μα πάνω απ' όλα να αποκτήσουν φιλίες. Γιατί αυτό κάνει το CTY. Δεν είναι μόνο ένα ακαδημαϊκό πρόγραμμα, αλλά ένα πρόγραμμα που ενώνει γνώση με τη χαρά της μάθησης και με τη δημιουργία δυνατών φιλιών. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ γιατί έχουμε κοντά μας άτομα τα οποία έχουν την ίδια σκέψη με εμάς και δίνουν μεγάλη σημασία στην προσβασιμότητα στην εκπαίδευση όλων των παιδιών ανεξάρτητα από την οικονομική τους κατάσταση. Ανθρώπους που συμπορεύτηκαν μαζί μας αυτά τα 12 χρόνια και μας έδωσαν τη δυνατότητα να είμαστε ένα πρόγραμμα που το 56% των μαθητών του να φοιτούν στο πρόγραμμά μας με υποτροφία και αυτό σημαίνει περίπου 200 υποτροφίες κάθε χρόνο και στο σύνολό του σχεδόν 2.000 υποτροφίες. Συνοδοιπόρος μας είναι η κυρία Βασιλική Αδαμίδου από την Little Lass και Little Cyprus, που μας έχει βοηθήσει όχι μόνο στη χορήγηση υποτροφιών, αλλά και στην δημιουργία υπέροχων μαθημάτων, ένα από τα οποία είναι και το σημερινό μας μάθημα. Είμαστε συνοδοιπόροι, δεν είμαστε απλά χορηγοί. Είναι πολύ σημαντική η διάκριση αυτής της έννοιας. Από τις 2.000 υποτροφίες, οι 520 έχουν χορηγηθεί από την Little Lass. Στο σύνολο αυτά τα χρόνια σε Ελλάδα και Κύπρο έχουμε επενδύσει 1 εκατομμύριο ευρώ και συνεχίζουμε γιατί πραγματικά πιστεύουμε ότι θα ανοίξει και θα μεγαλώσει ακόμη περισσότερο. Ο λόγος που πιστέψαμε στο Ανατόλια και στο CTY είναι γιατί το Ανατόλια δεν είναι απλά ένας δυναμικός εκπαιδευτικός οργανισμός. Είναι ένας οργανισμός ο οποίος ηγείται και δημιουργεί πραγματικά κοινωνική και πολιτισμική εκπαίδευση. Έχει τη δυνατότητα δηλαδή να δέσει το ακαδημαϊκό κομμάτι με την κοινωνία των πολιτών. Και αυτό θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό στις μέρες μας. Και σήμερα βρισκόμαστε εδώ με πολύ χαρά και ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Τζουλφά, το CTY και τον οργανισμό του Ανατόλια, γιατί αν δεν είχαν αυτή την αξία και αυτή την υπεροχή, δεν θα βρισκόμασταν εμείς εδώ 12 χρόνια. Και δημιουργήσαμε ένα μάθημα το οποίο είναι πιο επίκαιρο από ποτέ. Ονομάζεται Ανθρώπινα Δικαιώματα και Επιχειρηματικό Δίκαιο και έχει να κάνει με την υπευθυνότητα στην πράξη. Εδώ τι κάνουμε? Εδώ δίνουμε τις βασικές αξίες του δίκαιου επιχειρήν. Το δίκαιο επιχειρήν έχει να κάνει τόσο με τους αυριανούς επαγγελματίες, όσο και με τους αυριανούς πολίτες αυτού του κόσμου. Μαθαίνει λοιπόν τι σημαίνει δικαιοσύνη στον εργασιακό περιβάλλον. Ποια είναι η ευθύνη του κάθε ενός από εμάς, αλλά και της κάθε εταιρείας απέναντι στο σύνολο. Και όσο μεγαλύτερη είναι μια εταιρεία, τόσο μεγαλύτερη αντιλαμβάνεστε ότι είναι και η ευθύνη της. Καθώς επίσης πως η ανθρώπινη αξιοπρέπεια και τα ανθρώπινα δικαιώματα πρέπει να είναι η προτεραιότητα και η βάση για κάθε απόφασή μας. Γιατί μόνο μαζί μπορούμε να καταφέρουμε κάτι μεγάλο και δυνατό που πραγματικά θα αλλάξει τον κόσμο.